Υποχώρησε, αφεντικό. Υποχώρησε. Υποχώρηση. Έχει δίκιο ο Χάρης. Πάντα η ίδια ιστορία. Η εκκλησία και η κοινωνία να καταπιέζουν το βασικό μας ένστικτο και να ντύνουν με ψευτοειχτικές το πιο ευλογημένο δώρο της φύσης. Και πώς να αντιδράσεις? Ρωτώ πώς να αντιδράσεις όταν βαθιά μέσα σου το ξέρεις ότι ο Φράγκο δεν ανετράπει ποτέ. Ποιος είναι ο Φράγκος, παιδιά, και τι δουλειά έχει στην κουβέντα μας? Κάσε πουλάκι μου. Μεσαίωνας, αγάπη μου. Μεσαίωνας. Ο απόλυτος ρατσισμός. Να έρχονται τώρα οι ρασοφόροι και οι αξιωματούχοι της πολιτικής να σου καθορίζουν τι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνεις στο κρεβάτι σου και με ποιον. Και να σου καθορίζουν το political correct. Πού? Στη φύση σου. Που η φύση δεν έχει νόμους. Ξέρει μόνο να ερωτεύεται και να πονά. Πες τα, κοπέλα μου. Πες τα. Έτσι δεν έχασα εγώ τη Λίτσα? Την πια? Τη Λίτσα. 13 χρόνια τραβιόμασταν. Έρωτας μεγάλος. Και μόλις το μάθαν οι δικοί της, πέσαν απάνω μας να μας φάνε. Λες και κάναμε τίποτα κακό. Και τώρα η Λίτσα είναι δυστυχισμένη με το Θωμά και εγώ είμαι δυστυχισμένη γενικώς. Μόνο και μόνο γιατί η κοινωνία δεν επιτρέπει μια γυναίκα να αγαπάει μια άλλη γυναίκα. Και ένας άντρας να αγαπάει μια γυναίκα που η κόρη της αγαπάει το γιο του. Η αγάπη είναι αγάπη. Και η αγάπη είναι δύναμη. Αλλά έτσι είναι. Δεν μας θέλουνε δυνατούς και ευτυχισμένους. Μας θέλουνε μέσα στην ενοχή και το φόβο. Οπότε τι προτείνεις να κάνουμε? Υποχώρηση για τώρα. Ανασυγκρότηση και μετά επίθεση με αγαπάνω. Στέφανος. Φωτεινή. Χάρηκα. Οπωσδήποτε. Η πιο σωστή κίνηση για τώρα είναι η υποχώρηση.